just abide as that infinite ocean of bliss, awareness, emptiness. Απλώς παραμείνετε σε αυτόν τον απέραντο ωκεανό της επίγνωσης, της συνειδητότητας, της γαλήνης, της ευτυχίας. Every time there is a thought arising, Κάθε φορά που εμφανίζεται μια σκέψη, observe that thought that it is empty in essence. Παρατηρήστε ότι αυτή η σκέψη στην ουσία της είναι κενή, δεν έχει ουσία. If there is a sensation, observe that it is empty. Εάν έχετε κάποια αίσθηση, παρατηρήστε ότι η αίσθηση αυτή είναι κενή, δεν έχει ουσία. If there is a feeling, the same. Αν έχετε ένα συναίσθημα, κάντε το ίδιο. Ισχύει το ίδιο. If there is a memory or a perception, again everything is empty. Αν εμφανιστεί κάποια μνήμη ή έχετε κάποια αντίληψη κάποιου γεγονότος πράγματος, ισχύει το ίδιο, είναι κενό. Does this presence, emptiness, awareness, changing after a thought, a sensation, a perception, a memory, or a sensation pass away? Αυτή η κενότητα, η επίγνωση, η συνειδητότητα αλλάζει, επηρεάζεται κάθε φορά που εμφανίζεται και εξαφανίζεται μία σκέψη, ένα συναίσθημα, μία αίσθηση, μία μνήμη. Or it remains the same completely? Ή η κενότητα, η επίγνωση παραμένει απολύτως η ίδια πριν και μετά την εμφάνιση των φαινομένων αυτών. Can you find any trace or any trauma from previous events of your life? Μπορείτε να βρείτε κάποιο ίχνος από κάποιο τραύμα του παρελθόντος. Or it is completely empty and crystal clear? Ή παραμένει αυτή η κατάσταση της κενότητας κρυστάλλινα καθαρή και ανέγκυχτη. If you look closer, you will see there is a specific, a particular lucidity. Αν προσπαθήσετε αν κοιτάξετε μάλλον πιο προσεκτικά, θα παρατηρήσετε μία εγγενής φωτεινότητα. Of course, without a beginning and end. Που βέβαια δεν έχει μια αρχή και ένα τέλος. It is a lucidity that knows itself. Είναι μια φωτεινότητα που γνωρίζει τον εαυτό της. And this lucidity presence do not need a name. Και αυτή η φωτεινή παρουσία δεν χρειάζεται ένα όνομα. It actually needs nothing at all. Στην πραγματικότητα δεν χρειάζεται απολύτως τίποτα. Δεν έχει καμία ανάγκη. How the nothingness wishes to have something. Πώς θα μπορούσε η κενότητα να έχει την ανάγκη από οτιδήποτε. And because it doesn't need anything, and there is any resistance and any conflict inside it,
It is full in love with itself. Και επειδή δεν χρειάζεται τίποτα και δεν έχει μέσα της καμία αντιπαλότητα, κατά συνέπεια είναι πλήρως ερωτευμένη, αγαπάει τον εαυτό της. If in itself appears any phenomena, αν εμφανίζονται οποιαδήποτε φαινόμενα μέσα της, it appears spontaneously, εμφανίζεται αυθόρμητα, disappearing spontaneously, εξαφανίζονται αυθόρμητα and in full acceptance. και μέσα σε πλήρη αποδοχή. Because all these phenomena is itself. Γιατί όλα αυτά τα φαινόμενα είναι ο εαυτός της. Where is that presence, emptiness? There is inside and outside. Πού είναι αυτή η παρουσία, η κενότητα? Είναι μέσα ή έξω? Can you identify any other presences or emptinesses? Μπορείτε να επισημάνετε κάποιες άλλες παρουσίες ή κενότητες? This voice that you are hearing right now, Αυτή η φωνή που ακούτε τώρα, does it appear in another division of that presence, emptiness? εμφανίζεται μέσα σε κάποια άλλη κενότητα ή παρουσία? Ξεχωριστή? Or it is undifferentiated, indivisible, one presence, emptiness? Ή είναι μια αδιαφοροποίητη, ανδιαίρετη, μοναδιαία παρουσία και κενότητα? Try through your experience to find where you, presence, emptiness, stops and where another so-called emptiness presence begins. Εξετάστε μέσα από την εμπειρία σας, μέσα από το βίωμά σας, εάν αυτή η παρουσία, η κενότητα τελειώνει κάπου και μια άλλη παρουσία, η κενότητα ξεκινάει από εκεί και πέρα. Is that presence, emptiness, female or male? Είναι αυτή η παρουσία, η κενότητα αρσενική ή θηλυκή? Is it possible to getting older? Είναι δυνατόν να παλιώσει, να γεράσει? How old is it? Πόσο παλιά είναι, πόσο ετών? Where was its starting point? Πότε ήταν η αρχική της στιγμή? Did you ever had an experience of a starting point of your experiencing? Είχατε ποτέ την εμπειρία μιας αρχικής στιγμής των βιωμάτων σας? Did you ever had an experience of a break of that experiencing? Είχατε ποτέ το βίωμα ενός διαλύματος των εμπειριών σας? Υπήρχε κάποια στιγμή που οι εμπειρίες σας δεν συμβαίνανε?
it is impossible to find a beginning or a break. Είναι αδύνατο να βρείτε, να επισημάνετε ένα σημείο κίνησης ή ένα διάλειμμα. Because you are unborn emptiness, presence, Rigpa, Brahman awareness. Διότι είστε αγέννητοι, παρουσία, κενότητα, Rigpa, Brahma, επίγνωση. Can you find in this emptiness presence any ego or soul or any so-called separate individuality? Μπορείτε να βρείτε μέσα σε αυτήν την επίγνωση και ενότητα οποιαδήποτε εγώ που είναι διαχωρισμένο και ατομικό. Can you find any separation? Μπορείτε να βρείτε οποιονδήποτε διαχωρισμό, Any division? οποιαδήποτε διαίρεση, Any compartments? οποιαδήποτε διαμερισματοποίηση. How to make compartments in nothingness? Πώς μπορείς να δημιουργήσεις διαμερίσματα μέσα στην κενότητα. It is nothing. Είναι κάτι που δεν υπάρχει. It is not an object. Δεν έχει αντικείμενο. How to divide it? Πώς θα μπορούσες να διαιρέσεις κάτι που δεν υπάρχει. Observe all this with your experience, not with mental analyzing. Παρατηρήστε το όλο αυτό με την εμπειρία σας, μέσω του βιώματος, όχι μέσα από την ανάλυση, την νοητική. Then it is presence becomes aware of presence. Και τότε είναι η παρουσία που έχει την επίγνωση της παρουσίας της. Keep your eyes closed. Διατηρήστε τα μάτια σας κλειστά. Because it's more easy to have this experience. Γιατί είναι πιο εύκολο να έχετε την εμπειρία αυτή με τα μάτια κλειστά. Make your posture more comfortable. Κάντε την στάση σας πιο άνετη. There is no need to have a specific posture. Δεν υπάρχει λόγο να έχετε συγκεκριμένη στάση. This presence, awareness, do not need any yoga. Αυτή η παρουσία, η επίγνωση δεν χρειάζεται κανενός είδους γιόγκα. Do not need any spiritual path. Δεν χρειάζεται κανενός είδους πνευματικό μονοπάτι. It doesn't need any initiation. Δεν χρειάζεται πραγματικά καμία μοίηση. It doesn't need a guru, a teacher. Δεν χρειάζεται έναν γκουρού ή έναν δάσκαλο. It is the guru, the teacher. Είναι η ίδια ο γκουρού, ο δάσκαλος. It doesn't need anything. Δεν χρειάζεται οποιοδήποτε πράγμα, αντικείμενο. Because it is nothing. Γιατί είναι τίποτα. Nothing, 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 nothing. Τίποτα. Full of bliss. Κι όμως γεμάτο με ευτυχία. Does it have any stressful thoughts? Έχει κάποιες αγχωτικές σκέψεις. Does it have any fears? Έχει κάποιους φόβους. Does it have any regrets? Έχει κάποιες μετανιώματα. μετανιώνει για κάτι. Or it is completely pure and lucid. Είναι τέλεια, καθαρό, αγνό και φωτεινό.
Does it need any preliminary practices? Χρειάζεται κάποιες ασκήσεις προετοιμασίας? Does it need any mysteries? Χρειάζεται μυστήρια? Does it need to open its chakras? Χρειάζεται να ανοίξει κάποια τσάκρα? Does it need a god? Χρειάζεται έναν Θεό? Does it need any concepts? Χρειάζεται κάποιες νοητικές κατασκευές? Does it move from the so-called past to the present and then to the so-called future? Μετακινείται από το παρελθόν στο παρόν και μετά από το παρόν στο αποκαλούμενο μέλλον? Can you observe any movement? Μπορείτε να παρατηρήσετε οποιαδήποτε κίνησή του? You have the experience of any movement. Έχετε την εμπειρία οποιασδήποτε κίνησης? Βιώνετε κάτι τέτοιο? Or as you hear that voice, it remains always in the eternal here and now. Ή καθώς ακούτε αυτή τη φωνή παραμένει μόνιμα στο αιώνιο εδώ και τώρα? It is the eternal here and now. Είναι το αιώνιο εδώ και τώρα. It is what you are. Είναι αυτό που είστε. It is not a person. Δεν είναι ένα πρόσωπο. How can it be John or Mary? How can that be a John or Mary? Πώς θα μπορούσε αυτό να ονομαστεί Γιάννης ή Μαρία? Or a being? Ή ένα όν? Does it need to call it enlightened being? Χρειάζεται να ονομαστεί φωτισμένο όν? It is enlightenment itself. Είναι η φώτιση ίδια. And this is what you are. Και αυτό είναι το ποιοι είστε. Where is the person there? Πού είναι το πρόσωπο μέσα σε αυτό? Where is the problems there? Πού είναι τα προβλήματα μέσα σε αυτό? Can you find fear, Μπορείτε να επισημάνετε κάποιο φόβο, stress, κάποιο άγχος, sadness? κάποια λύπη, Any change? οποιαδήποτε αλλαγή? It is changeless, Είναι αμετάβλητο, completely unmoving. πλήρως αμετακίνητο. It is a non-created light. Είναι ένα αγέννητο φως. What can be a need for that? Τι θα μπορούσε να αποτελέσει ανάγκη για κάτι τέτοιο? Just abide as that you already are. Απλώς παραμείνετε ως αυτό που ήδη είστε. Two of you have blockages in the body. Δύο από εσάς έχετε μπλοκαρίσματα στο σώμα σας. Change your posture. Αλλάξτε την στάση σας. There is no need to do any mudras. Δεν υπάρχει λόγος να βάλετε τα χέρια σε οποιαδήποτε συγκεκριμένη χειρονομία. There is no need to have the spine erect. Δεν υπάρχει πραγματικός λόγος να κρατήσετε την σπονδυλική σας στήλη ίσια, ολόίσια. You can lay down. Μπορείτε να σαπλώσετε αν θέλετε. You can scratch your nose. Μπορείτε να τσίσετε τη μύτη σας. This presence will not go away. Η αυτή η παρουσία δεν θα σας εγκαταλείψει, δεν θα εξαφανιστεί από κάτι τέτοιο. Where to go? Πού μπορεί να πάει? It is everywhere and nowhere. Αφού είναι ήδη παντού και πουθενά. How you can lose that? Πώς θα μπορούσατε να την χάσετε? You are that. Είστε αυτό.
You don't need to do this pranayamas I hear you do. Δεν χρειάζεται καν να κάνετε αυτές τις αναπνευστικές ασκήσεις που σας ακούει ότι ήδη κάνετε. Live, be normal. Απλά παραμείνετε φυσιολογικοί. Απλή. Scratch your head. Ξύστε το κεφάλι σας αν χρειάζεστε. Stand up, but keep a little bit close your eyes because it's more easy. Μπορείτε ακόμη και να σταθείτε όρθιοι, απλά παραμείνετε με τα μάτια κλειστά γιατί το κάνει πιο εύκολο. Or lay down. Ή ξαπλώστε. If you open your eyes, this presence will not go away. Αν ανοίξετε τα μάτια σας, ακόμα και αν ανοίξετε τα μάτια σας, αυτή η παρουσία δεν θα εξαφανιστεί. Where to go? Πού θα μπορούσε να πάει? It is only that. Αφού μόνο αυτό υπάρχει. Nothing is there. Τίποτα δεν υπάρχει. Only this nothingness. Μόνο αυτή η κενότητα. Αυτό το τίποτα. How you can lose that you are nothingness? Πώς μπορείς να χάσεις το τίποτα που είσαι? To be what? Και να γίνεις τι? Something. Κάτι. How the nothingness can be somethingness? Πώς το τίποτα μπορεί να γίνει κάτι? Is it possible? Είναι δυνατόν? And even if it appears as somethingness, Και ακόμα και αν εμφανίζεται ως κάτι, does it lose its nothingness? Συγχρόνως χάνει την κενότητά του? Or it remains always nothingness? Ή παραμένει για πάντα κενό, τίποτα? Whatever appears in this nothingness Οτιδήποτε εμφανίζεται μέσα σε αυτήν την κενότητα, μέσα σε αυτό το τίποτα, can change the fabric, the stuff, which is made of nothingness. μπορεί να αλλάξει το υλικό από το οποίο είναι φτιαγμένη η κενότητα. Can you find any matter Μπορείτε να βρείτε κάποιο υλικό in this nothingness? σε αυτή την κενότητα? What is the matter in this nothingness? Πού υπάρχει η ύλη σε αυτή την κενότητα? Where is John or Mary? Πού είναι ο Γιάννης ή η Μαρία? Where is the universe? Πού είναι όλο το σύμπαν? The universe appears in this emptiness presence, Το, but it is made of emptiness. το σύμπαν εμφανίζεται σε αυτή την κενότητα παρουσία, αλλά είναι κατασκευασμένο από κενότητα. Even quantum physics now convey that. Ακόμα και η κβαντική φυσική πλέον αναφέρει, το δηλώνει αυτό. You know, quantum physicists are now like small Buddhas. Η κβαντική φυσική, οι επιστήμονες, είναι σαν μικροί Βούδδες. They say the same truth. Δηλώνουν τις ίδιες αλήθειες. Why to believe this mistake, this lie that you are a person or a body? Γιατί να πιστέψεις αυτό το ψέμα ότι είσαι ένα πρόσωπο? Where is the person or the body in this emptiness presence? Ή ένα σώμα? Πού είναι το πρόσωπο ή το σώμα μέσα σε αυτή την κενότητα, σε αυτή την παρουσία? Can you identify one? Μπορείτε να ταυτοποιήσετε κάποιον? And even if you see a face or a thought, what is inside except emptiness presence? Ακόμα όμως και αν παρατηρήσετε ένα πρόσωπο ή μια σκέψη, τι υπάρχει μέσα σε αυτό το κενό? Visualize a red rose. Οραματιστείτε ένα κόκκινο τριαντάφυλλο. Where is that red rose? Πού βρίσκεται αυτό το κόκκινο τριαντάφυλλο? Is it inside a so-called head? Βρίσκεται μέσα σε ένα αποκαλούμενο, σε αυτό που αποκαλούμε κεφάλι? Or a body? Ή στο σώμα? Or a brain? Ή στον εγκέφαλο? Can you identify where the red rose starts and where it is its end? Μπορείτε να
παρατηρήσετε από πού ξεκινάει αυτό το κόκκινο τριαντάφυλλο και πού τελειώνει? Is it possible? Είναι δυνατόν? So why you show with your finger your head when you think? Γιατί λοιπόν δείχνετε με το δάχτυλό σας στο κεφάλι σας όταν σκέφτεστε? It is a lie. Είναι ένα ψέμα. The thoughts do not appear in the head. Οι σκέψεις δεν εμφανίζονται στο κεφάλι. Nothing appears in the head. Τίποτα δεν εμφανίζεται μέσα στο κεφάλι. Everything appears in nothingness, Τα πάντα εμφανίζονται μέσα στην κενότητα. made of nothingness, Είναι φτιαγμένα από κενότητα. and being known by nothingness. Και γίνονται αντιληπτά από την κενότητα. We call it Rikpa, awareness, Brahman. Την ονομάζουμε ρίκπα ή επίγνωση ή πραγμάν. But in reality it doesn't have a name. Μα στην πραγματικότητα δεν έχει όνομα. It doesn't need a name. Δεν χρειάζεται όνομα. It doesn't need anything. Δεν χρειάζεται οτιδήποτε. It is everything and at the same moment nothing. Είναι τα πάντα και την ίδια στιγμή τίποτα. Everything arises from nothingness and falls back into nothingness. Τα πάντα εμφανίζονται από την κενότητα και επιστρέφουν στην κενότητα. Why not to laugh non-stop? Γιατί λοιπόν να μην γελάμε ασταμάτητα? Everything is just a joke. Τα πάντα είναι απλά ένα αστείο. Where will be all your problems in 100 years? Πού θα είναι όλα τα προβλήματά σας μετά από 100 χρόνια? Everything is a dream. Τα πάντα είναι ένα όνειρο. Where was all your problems, all your agitations before 100 years? Πού ήταν όλα αυτά τα προβλήματά σας, όλοι αυτοί οι εκνευρισμοί σας 100 χρόνια πριν?